έχει κάτι νομίσματα παλιά. Ωραία, πάμε στο χέρι του. Ωραία. Κάτω σάρικα, ξέρω τι. Και θέλω, παιδιά, κάθε φορά που θα μου ρίχνει η Γύγη εδώ μέσα ένα νόμισμα, να μετράμε δυνατά. Ένα, με αργά, έτσι. Πάμε. 1, 2, 3. Περίμενε, βιάζεσαι. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ακόμη μια φορά θα παρακαλώ να δείξω το καπέλο μου. Εγώ θα μην από εδώ. Άδειο. Λοιπόν, 8 νομίσματα μου βάλει η Λίδη, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, Λίδη, θέλω, εκεί μπροστά το καπέλο, θέλω να βγάλεις ένα νόμισμα. Περίμενε λίγο. Να το ρίχνουμε στο πιάτο και να μετράμε τα παιδιά, έτσι. Πάμε. Εγώ φεύγω, μακριά. Ένα. 8 έβαλες, παιδί μου. 8 έβαλε και βγήκαν 10. Πώς έγινε αυτό? Το κάνεις και με 100 ευρώ αυτό, μου πείτε. Ένα κοινωνόνι με τη Γύγη που το κατάφερε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.